Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε unboxing το καινούριο μου ποντίκι, το Razer Viper Mini. Έφυγε αυτό. Λοιπόν, να το Razer Viper Mini. Να το ανοίξουμε από εδώ πέρα πάνω. Ναι, όμως θέλεις να ανοίξεις καλό μου ποντικάκι? Άνοιξε, παιδιά, άνοιξε. Επιτέλους. Λοιπόν, μετά ανοίγουμε και θα το δείτε πρώτα. Εδώ μέσα είναι. Λοιπόν, εδώ οδηγίες, αυτοκόλλητο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτά τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε να δούμε εδώ προσεκτικά. Εδώ. Να το μάγκες. Αυτό εδώ είναι. Είναι πραγματικά τέλειο. Λοιπόν, έτσι ανοίγει αυτό. Εδώ πέρα το USB του. Είναι αυτό εδώ. Και είναι έτσι εδώ με δύο κουμπάκια εδώ δίπλα. Ένα από πάνω. Το σημάδι της Razer. Και έχει και ροδέλα με αυτά τα... Δεν θυμάμαι πώς θα λένε τώρα. Αλλά είναι ωραίο. Και το καλώδιο είναι σαν δερμάτινο. Δηλαδή μένα έτσι μου φέρνει. Είναι καλοφτιαγμένο. Οπότε ναι μάγκες, αυτό είναι το καινούριο μου ποντίκι. Όσοι καινούριοι στο κανάλι κάντε ένα like, ένα sub και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!